Βρισκόμαστε στα Τσαΐρια Περαίας. Είναι ένας υγρότοπος που βρίσκεται ανάμεσα στον οικισμό της Περαίας και στο αεροδρόμιο και είναι ένα από τα εναπομείναντα κομμάτια του άλλοτε πολύ μεγαλύτερου δέλτα του ποταμού Ανθεμούντα. Ο ποταμός Ανθεμούντας στραγγίζει το μεγαλύτερο μέρος της ορεινής Χαλκιδικής και κατεβαίνοντας από τη Γαλάτιστα, περνώντας από τα Βασιλικά, εκβάλλει ουσιαστικά στην περιοχή του αεροδρομίου Θεσσαλονίκης. Είναι ένας υγρότοπος που βρίσκεται σε απόλυτη λειτουργική σύνδεση με τους υγροτόπους τους απέναντι, τους προστατευόμενους από τη Ραμσάρ, δηλαδή το Δέλτα Αξιού Λουδία Αλιάκμονα, και τα πουλιά χρησιμοποιούν τα συμπληρωματικά ενδιαιτήματα που βρίσκουμε εδώ σε σχέση με τα ενδιαιτήματα που βρίσκονται από την απέναντι μεριά. Έχουν καταγραφεί τουλάχιστον φωτογραφικά από την περιοχή πάνω από 210 είδη πουλιών. Μιλάμε για μεταναστευτικά πουλιά, μιλάμε για πουλιά που έρχονται εδώ να ξεχειμωνιάσουν και βέβαια και για μόνιμα πουλιά. Υπάρχουν πουλιά που αναπαράγονται εδώ ή που στέκονται εδώ πέρα για να συνεχίσουν το ταξίδι τους σε άλλες περιοχές βορειότερα. Ο μεγάλος αυτός αριθμός πουλιών, πολλά από τα οποία είναι προστατευόμενα, είναι ένας ισχυρός δείκτης για το πόσο σημαντική είναι αυτή η περιοχή από άποψη φυσικότητας. Μπορεί εμείς τώρα να βλέπουμε μπάζα και σκουπίδια, παρόλα αυτά η κατάσταση αυτή δεν έχει τραγικά, δραματικά και ανεπίστρεπτα επηρεάσει τη λειτουργία αυτού του φυσικού οικοσυστήματος. Και αυτό θέλουμε να προστατέψουμε. Σύμφωνα με τη μακέτα που έχει δημοσιεύσει το Thesintec, η οποία έχει βέβαια θεσμοθετηθεί κατά κάποιο τρόπο με το χωροταξικό που εγκρίθηκε από το τελευταίο σχετικό προεδρικό διάταγμα, ό,τι υπάρχει εδώ πέρα, σε αυτή την έκταση και σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε και αυτό που βλέπετε πίσω μου, θα χτιστεί. Και προκειμένου να καλυφθεί κατά κάποιο τρόπο η απώλεια του υγροτοπικού συστήματος, το οποίο εμέσως έχει αναγνωριστεί τελικά από το ΠΙΔΕΛΤΑ, προκειμένου λοιπόν αυτό το υγροτοπικό σύστημα που θα χαθεί διότι η περιοχή καταρχήν θα αποξηρανθεί, θα επιχωματωθεί, αλλιώς δεν μπορεί να οικοδομηθεί τίποτα και θα δημιουργηθούν κάποιοι τεχνητοί υγρότοποι στο σχήμα που βολεύει και στις θέσεις που βολεύουν, υποτίθεται ως υποκατάστατο του αυτού που έχουμε τώρα. Για να γίνει ένα τέτοιο έργο απαιτείται στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Δηλαδή μία μελέτη η οποία θα εξετάζει όχι μόνο τοπικά τι επιπτώσεις θα έχει αυτό το έργο, αλλά και ευρύτερα και σε συνάφεια με άλλα ενδεχομένως έργα, δίκτυα κλπ. Επενέβη το ΣΤΕ αυτεπαγγέλτος και είπε ότι δεν γίνεται στην πρώτη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που είχε κατατεθεί να αγνοείται το γεγονός ότι η περιοχή είναι υγρότοπος. Οπότε ουσιαστικά πήγε πίσω η ΣΠΕ, ξανά έγινε η ΣΠΕ, με νέους μελετητές, προκειμένου να δείξουν ότι όλα είναι μια χαρά, τα πουλιά που είναι εδώ δεν έχουν καταγραφεί εδώ ή και αυτά που έχουν καταγραφεί δεν είναι και τίποτα σπουδαίο. Επιπλέον είναι δίπλα και το αεροδρόμιο και τα πουλιά δημιουργούν προβλήματα και ίσως δεν θα έπρεπε να υπάρχουν πουλιά. Και τέλος, εφόσον τελικά υπάρχουν κάποια είδη πουλιών και είναι και σημαντικά, δεν πειράζει, θα τους φτιάξουμε ένα νέο και καλύτερο υγρότοπο ανάμεσα στα κτίρια του Thesintec. Αυτό που πάντα επηρεάζει τη βιοποικιλότητα είναι αυτό το ροκάνισμα, δηλαδή ότι εσφαλμένα θεωρούμε ότι η βιοποικιλότητα θα είναι εντάξει αν την περιχαρακώσουμε σε κάτι που ονομάσαμε Εθνικό Πάρκο, εκεί και γύρω-γύρω όλα τα υπόλοιπα μπορούμε να τα αλλοιώσουμε όσο θέλουμε. Δυστυχώς δεν λειτουργεί έτσι το πράγμα. Δεν λειτουργεί καθόλου έτσι, διότι τα πουλιά δεν είναι ούτε φυτεύονται, ούτε κάνουν τεράστια άλματα να ψάξουν να βρουν ποιος υγρότοπος είναι προστατευόμενος για να πάμε εκεί. Ο υγρότοπος στον οποίο βρισκόμαστε αποτελεί ένα σημαντικό στοιχείο στην άμυνα της περιοχής απέναντι σε πλημμύρες είτε σε φαινόμενα έντονου κυματισμού που μπορεί να έρθουν από τη θάλασσα λόγω των ισχυρών ανέμων.
Αν σκεφτούμε τώρα ότι έχει αποδειχθεί ήδη ότι έχουμε μια μικρή αλλά σταθερή και συνεχή άνοδο της στάθμης της θάλασσας, ότι επίσης η ισχύ των ανέμων αυξάνεται, συνέπεια και αυτό της κλιματικής αλλαγής, παγκοσμίως έχει αποδειχθεί ότι αυτοί οι παράκτιοι υγρότοποι αποτελούν την καλύτερη άμυνα σε αυτές τις καταστάσεις. Μιλώντας για ανθεκτικότητα και αύξηση της αντοχής στις πλημμύρες και αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής και προσαρμογή και όλα αυτά, ένα πράγμα που ήδη το έχεις στη διάθεσή σου δεν το πειράζεις. Το αναβαθμίζεις, το αποκαθιστάς. Παγκοσμίως, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω, οι προσπάθειες είναι οι πόλεις να κρατηθούν όσο γίνεται συμπαγείς, να μην έχουμε άπλωμα των πόλεων, γιατί το άπλωμα μιας πόλης σημαίνει μεγάλο ενεργειακό κόστος και στην κατασκευή και στη λειτουργία της και στην προοπτική ότι προσπαθούμε να μειώσουμε όλα αυτά το αποτύπωμα άνθρακα και τις επιπτώσεις στις χρήσεις γης. Προσπαθούμε να έχουμε όσο περισσότερο μπορούμε επιφάνειες με φυσική βλάστηση, όσο λιγότερο να χτίζουμε καινούργια κτίρια, να επαναχρησιμοποιούμε καινούργια κτίρια και όπου έχουμε φυσικά οικοσυστήματα να τα αξιοποιούμε και για την προσαρμογή. Η συζήτηση όλη αυτή πραγματικά θα έπρεπε να μας εκπλήσει πώς έχει ξεκινήσει και πώς έχει φτάσει ήδη στο να εκδοθεί και ένα προεδρικό διάταγμα που να το επιτρέπει, έστω με τους πολύ αυστηρούς όρους και περιορισμούς που βάζει. Όλη η συζήτηση που κάνουμε για την παράκτια ζώνη, τους υγρότοπους κλπ. Πρέπει επίσης να την εντάξουμε και στη συζήτηση για την ανθεκτικότητα. Δηλαδή όλα αυτά που κάνουμε συμβάλλουν στην ανθεκτικότητα? Ξεκάθαρα όχι, δεν συμβάλλουν. Τι χρειαζόμαστε για να έχουμε πραγματικά να πούμε ότι η Θεσσαλονίκη, όχι ως Δήμος Θεσσαλονίκης βεβαίως, αλλά ως συνολικό πολεοδομικό συγκρότημα μπορεί να κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση? Πρώτο και κύριο, να κάνουμε ένα σοβαρό χωροταξικό σχεδιασμό. Δεν μπορούμε να είμαστε μια πόλη 1 ή 1,5 εκατομμυρίου ανθρώπων χωρίς ρυθμιστικό σχέδιο. Αυτό είναι η βάση όλης της συζήτησης. Ένα ρυθμιστικό σχέδιο το οποίο τακτοποιεί και βάζει τις προοπτικές για όλη την περιοχή και με έναν, ιδιαίτερα εφόσον έχουμε τα προβλήματα της κλιματικής κρίσης, με έναν αρκετά δεσμευτικό τρόπο. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα συνοθήλευμα πραγματικό από ειδικά χωροταξικά, ειδικές μελέτες που γίνονται, τη μία για το Παύλου Μελά, την άλλη για τη ΔΕΘ, την άλλη για το παράκτιο μέτωπο, την άλλη για το ένα, την άλλη για το άλλο, για αυτήν εδώ την περιοχή που βρισκόμαστε, τα οποία όλα αυτά δεν κολλάνε μεταξύ τους και πώς γίνεται όλα αυτά να επικαλούνται την αύξηση της ανθεκτικότητας. Τη στιγμή που κρίσιμο στοιχείο της μετάβασης σε μια ανθεκτική πόλη είναι το να έχει συνεκτικό σχεδιασμό. Αυτό δεν μπορεί να μας το εξηγήσει κανένας γιατί συμβαίνει. Η διαβούλευση για το Περιφερειακό Σχέδιο Προσαρμογής στην Κλιματική Αλλαγή θα μπορούσε να αποτελέσει μια καλή ευκαιρία για να βελτιώσουμε και να καλυφθεί, ας πούμε, ένα κενό στο συμμετοχικό σχεδιασμό για την αύξηση της ανθεκτικότητας της Θεσσαλονίκης, ελήψη και του ρυθμιστικού και κάποιων άλλων ολοκληρωμένων στοιχείων σχεδιασμού, η οποία δυστυχώς χάθηκε λόγω του τρόπου που επιλέχθηκε να γίνει η διαβούλευση σε πολύ μικροχρονικό διάστημα, μόνο μέσα από το gov.gr, χωρίς οι Δήμοι να αποδελτιώσουν τα κομμάτια που αφορούσαν τις περιοχές τους, να τα συζητήσουν στα δημοτικά του συμβούλια με ανοιχτό τρόπο, να υπάρξουν όλες οι απόψεις και κυρίως να ζητήσουν από τον κόσμο να καταλάβει ότι αυτό δεν είναι ένα τεχνικό σχέδιο, μια τεχνοκρατική, ας πούμε, ιδιαιτερότητα, μια παραξενιά των τεχνοκρατών που το κάνουν, ότι είναι μια σοβαρή δουλειά, ότι θα έχει επιπτώσεις η κλιματική αλλαγή στη ζωή μας και επομένως πρέπει ο καθένας να μπορεί να τοποθετηθεί απέναντι σε αυτό. Έστω για να είναι καλά πληροφορημένος. Ούτε αυτό έχει γίνει. Αποτελέσματα όλης αυτής της μη πληροφόρησης ή της κακής πληροφόρησης ή της παραπληροφόρησης είναι ότι γίνονται τέτοιες προσπάθειες και τέτοιες απόπειρες όπως έχουμε εδώ στα Τσαΐρια και ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει. Και μάλιστα έχουμε και το φαινόμενο πολλοί να επιχαίρουν γιατί επιτέλους θα έχουμε ένα έργο αναπτυξιακό στη Θεσσαλονίκη. Δεν είναι αναπτυξιακό έργο αυτό. Αυτό είναι έργο υπανάπτυξης. Αυτά γίνονται στις υπανάπτυκτες χώρες ή γινόντουσαν στη δεκαετία του 50 και τότε τα δικαιολογούσαμε. Σήμερα δεν τα δικαιολογούμε. Είναι ενδείξεις υπανάπτυξης αυτό το πράγμα και όχι ανάπτυξης.